νομίζω αξίζει να το δούμε, που θα έχει και την εικόνα και να το σχολιάσουμε μετά. Ναι, πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Ποια είναι η αφορμή της επίσκεψης στην Ελλάδα, κύριε Μαρτέλη? Τα τελευταία 3 χρόνια έρχομαι πολύ συχνά στην Ελλάδα. Αναπτύσσουμε μαζί με μια ομάδα φίλων και συναδέλφων εδώ τη νέα τεχνολογία στην οδοντιατρική. Καταρχήν κάνουμε την υποβοηθούμενη θεραπεία με λέιζερ και την οδοντιατρική με χειρουργικό μικροσκόπιο. Ο τρίτος τομέας με τον οποίο ασχολούμαστε είναι οι παράγοντες ανάπτυξης και τα βλαστικά κύτταρα. Τον ακούσαμε να μας μιλάει για οδοντιατρική με χειρουργικό μικροσκόπιο. Ας μας δώσει λίγο κάποιες λεπτομέρειες ώστε να καταλάβουμε τι ακριβώς είναι αυτό. The use of the microscope allows us to develop a new kind of approach in dentistry. It means that η χρήση του χειρουργικού μικροσκοπίου είναι μια νέα μέθοδος στην οδοντιατρική και αντιμετωπίζουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο χωρίς να κάνουμε καμία ζημιά τους ιστούς. Πλέον μπορούμε να τους σεβόμαστε και έχουμε την καλύτερη δυνατή και γρήγορη αποθεραπεία. Επιπλέον βλέπουμε μέσα στο στόμα καλύτερα. Είναι αυτό το οποίο λέγαμε προηγουμένως σχετικά με το φως, ότι επιτέλους έχετε δυνατότητα να δείτε καλά μέσα στο στόμα, σωστά? Έχουμε πολύ φως που είναι πολύ σημαντικό για να δουλέψεις. Είναι σαν την τηλεόραση. Αν δεν έχεις φως, δεν βλέπεις. Και φυσικά μεγεθύνεται η εικόνα που βλέπεις ώστε να μπορείς να δουλέψεις καλύτερα στο αντικείμενο της δουλειάς. Σχετικά με την ανάπλαση των ιστών του στόματος, τι συμβαίνει? Today, a lot of people they need and they want to bite and to chew with fixed prosthetics. Σήμερα πολλοί είναι αυτοί οι οποίοι θέλουν σταθερές λύσεις για το στόμα τους, που θέλουν να μασούν ή να δαγκώνουν με πρόσθετα δόντια. Τις περισσότερες φορές όμως υπάρχει μεγάλη απώλεια οστού και δεν μπορούμε να τοποθετήσουμε εμφυτεύματα. The prosthetics. So first of all, with the microscope, we try to reduce the minimum, the loss of the bone when we treat the tissue, when we do the surgery, like today. Με το μικροσκόπιο λοιπόν κάνουμε άμεση εξαγωγή, βάζουμε το εμφύτευμα και χάνουμε το λιγότερο δυνατό οστό. Και αυτό είναι κάτι που μπορούμε να το κάνουμε, μπορούμε δηλαδή να μην κάνουμε ζημιά εξαιτίας του μικροσκοπίου. To don't touch the bone, we just work on the root that we had to take out, to extract. Θα ήθελα να πάμε και σε μια άλλη μέθοδο θεραπείας, τα laser. Οι θεραπείες με laser είναι διαδεδομένες? Always in the same case, we had to extract the tooth because a big infection in the bone. And if you have the infection, you have the bacteria, and you take a higher risk when you place the implant. The implant can fail and you can have Όπως είδατε και σήμερα, τις περισσότερες φορές υπάρχει μολυσμένη ρίζα και με το λέιζερ καταφέρνουμε να καταστρέψουμε τα βακτήρια. Βγάζουμε το αίμα και τοποθετούμε το εμφύτευμα. Αλλιώς παίρνουμε το ρίσκο να το χάσουμε. Μπορούμε να πάρουμε τα αιμοπετάλια, το πλάσμα και να τοποθετήσουμε το μόσχευμα και να αναγεννήσουμε την περιοχή. Take out the blood at the beginning of the surgery, because before the surgery, and then we use the platelet rich plasma to regenerate all the area. Βλέπουμε διάφορες μεθόδους. Έχει προχωρήσει η επιστήμη της οδοντιατρικής. Τι προβλέπει ο ίδιος για τα επόμενα χρόνια? Θα δούμε και άλλα τέτοια θαύματα? We are studying hard and doing a clinical experience in this field that is mainly the integration of different technologies. And thanks to the microscope. Το μέλλον κατά τη γνώμη μου ανήκει στο μικροσκόπιο. Χρόνια τώρα το χρησιμοποιούν άλλοι συνάδελφοι σε άλλες ειδικότητες, όπως οι οτορινολαριγκολόγοι, όπως οι νευροχειρούργοι ή οι οφθαλμίατροι. Microscopy it's a reality in medicine and in surgery, in other specialties like ophthalmology
like otorino, like neurosurgery, since many years. And now, αυτή τη στιγμή το μικροσκόπιο είναι μια πραγματικότητα. Και πιστεύω ότι στο μέλλον θα φανεί ακόμα περισσότερο όταν οι νέοι συνάδελφοι που βγαίνουν τώρα από τα πανεπιστήμια θα ξέρουν πώς να το χρησιμοποιούν ακόμη καλύτερα. The new colleagues that they take a degree, they learn to use properly this instrument, and this really could change dentistry.